Θέλω όμως να σας διαβεβαιώσω, μην προσδοκάτε άδικα. Αυτή η κυβέρνηση και αυτή η Βουλή δεν πρόκειται να ψηφίσει νέο μνημόνιο. Αλφα Αθηνών, Τσίπρας Αλέξιος. Ναι. Καταρχήν έχω κάνει μια δήλωση ξεκάθαρη. Ούτε νεκρός δεν πρόκειται να συνεργαστώ με οποιονδήποτε ψήφισε ή στήριξε έστω και ένα μνημόνιο. Καμένος Παναγιώτης. Ναι. Ναι. Παπαχριστόπουλος Αθανάσιος. Είναι προδότες! Είναι προδότες της χώρας! Καμένος Παναγιώτης. Ναι. Ναι. Στα 4 εσείς. Στα 4. Στα 4 εσείς. Καμένος Παναγιώτης. Ναι. Ναι. Η ανεξάρτητη λες ότι λέμε ισχύει για πάντα. Η κυβέρνηση δεν πρόκειται να υπογράψει τρίτο μνημόνιο. Σακελαρίδης Γαβρίλη. Ναι. Μην αυτοκτονείτε. Μην υπογράφετε, μην ψηφίζετε ναι. Φίλης Νικόλαος. Ναι. Δεν μας ψήφισε ο λαός εμάς για να πληρώνουμε τους εταίρους. Εμάς μας ψήφισε για ανατροπή του μνημονίου και ανατροπή της λιτότητας. 2 λέξεις είναι. Ως Ηρακλείου. Μιχελογιαννάκης Ιωάννης. Ναι. Ναι. Βαρδάκης Σοκράτης. Τα μνημόνια παίρνουν τέλος και ξεκινάμε για να ξαναχτίσουμε την Ελλάδα. Παπάς Νικόλαος. Ναι. Στέλνουμε ένα αρνητικό μήνυμα στους εκβιαστές μας στην Ευρώπη, κύριε Πρόεδρε. Κουρουμπλής Παναγιώτης. Ναι. Εμείς πρώτον θα πάμε στην πάντα, αν με τη θέληση του λαού γίνουμε κυβέρνηση, το μνημόνιο, δηλαδή τη γενεσιουργό αιτία της καταστροφής της χώρας. Το μνημόνιο θα ακυρωθεί με τον τρόπο με τον οποίο ψηφίστηκε, δηλαδή συνταγματικά, κοινοβουλευτικά, μέσα από τη Βουλή. Μπαλάφας Ιωάννης. Ναι. Τέρμα τα μνημόνια. Βούτσης Νικόλαος. Ναι. Η θέση του ΣΥΡΙΖΑ είναι σαφής. Εμείς δεν συζητάμε στη βάση του μνημονίου, διότι το θεωρούμε έργο που κατέστρεψε την οικονομία της χώρας μας. Δεύτερον, θεωρούμε ότι το μνημόνιο το οποίο έχει εφαρμοστεί εδώ έχει σημαντικές πλευρές παράνομες. Δραγασάκης Ιωάννης. Ναι. Δεν θα εφαρμόσουμε κανένα μνημόνιο, σου αρκεί αυτό. Βαρεμένος Γεώργιος. Ναι.